Καλημέρα φίλε μου, καλημέρα φίλοι μου. Σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για ένα και μόνο λόγο. Σήμερα δεν είχα καθόλου όρεξη να σηκωθώ το πρωί, να έρθω στο λόφο Φιλοπάπου που είμαι σήμερα. Δες πόσο ωραία είναι, πραγματικά είναι υπέροχα. Μόνο και μόνο η αναπνοή που νιώθω τον αέρα να μπαίνει μέσα μου. Είναι τόσο ήρεμη αυτή η αίσθηση. Σήμερα ήρθε η ώρα να αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι τα πράγματα γύρω σου. Δεν υπάρχει κάτι χειρότερο από το να είσαι σε μια κατάσταση συνεχόμενης επιβράβευσης, γρήγορης επιβράβευσης, η οποία δεν οδηγεί πουθενά. Και πραγματικά, σήμερα, για να έρθω εδώ, κυριολεκτικά σκαρφάλωσα ένα ολόκληρο βουνό. Δεν είχα καθόλου όρεξη να το κάνω αυτό το βίντεο. Παρ' όλα αυτά, όταν μπαίνεις στη διαδικασία να δράσεις και όταν μπαίνεις στη διαδικασία να κάνεις πράγματα τα οποία δεν τα έχεις ξανακάνει, σπάς τελείως τη ζώνη άνεσή σου και σπάς τελείως το πεδίο μέσα στο οποίο κινούσουνα όλα αυτά τα χρόνια. Οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, και για οποιοδήποτε τομέα θες να ασχοληθείς και να εξελιχθείς, μέσα από τα ίδια πράγματα ποτέ κανένας δεν εξελίχθηκε. Ήτανε απίστευτο το γεγονός ότι θα υπάρξει και μία άλλη κατάσταση στη ζωή σου, η οποία θα σε φέρει πιο κοντά στον εαυτό σου. Και είναι απίστευτο το πώς το καταλαβαίνω εγώ τώρα. Πάντως, για να μπορέσεις να εξελιχθείς, θα πρέπει πάντα να έχεις στο μυαλό σου ότι το κάτι καινούριο, αυτό το οποίο έχω βάλει στόχο να κάνω και έχω πει ότι θα το κάνω και θα τηρήσω την απόσχεσή μου, θα πρέπει να το κάνεις πάντα συνειδητά. Να παίρνεις αναπνοές και φυσικά να προχωράς και να λιντάρεις την κατάσταση όπως πρέπει. Που αυτό το μαθαίνεις πρακτικά με την εμπειρία και την εξάσκηση. Και βλέποντας και το γίγνεσθε. Αναλύοντας κάποια πράγματα στο γίγνεσθε, έτσι ώστε να παίρνεις πιο σωστές και πιο στοχευμένες αποφάσεις στη ζωή σου. Προσωπικά, τι με κινητοποίησε για να κάνω αυτό το βίντεο σήμερα? Η μεγαλύτερη κινητοποίηση μπορεί να είναι ακόμα και κάτι απλό για τον οποιονδήποτε. Για εμένα, επειδή τις περισσότερες φορές έτσι λειτουργεί ο άνθρωπος, έτσι μεγάλωσε, γιατί κακά τα ψέματα οι περισσότεροι άνθρωποι, ειδικά στην Ελλάδα, έχουν μεγαλώσει με πολλά ψέματα, με πολλή πίεση, με πολύ αυτοσαμποτάζ. Οικογένειες ολόκληρες οι οποίες έχουν υιοθετήσει συμπεριφορές τις οποίες πλέον στον κόσμο δεν υποστηρίζονται καν. Δεν υποστηρίζονται καν. Και μπαίνουν σε μια διαδικασία αυτόματης εργαλειοποίησης, αυτόματου ελέγχου, ο οποίος έλεγχος δεν μπορεί πλέον να διαφοροποιηθεί και να γίνει έλεγχος
με σωστή εστίαση, με σωστό focus. Είναι έλεγχος στον εαυτό τους, είναι έλεγχος προς τον εαυτό μου, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε αναπτύξει. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε οδηγήσει σε μια κατάσταση αυθονίας. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να απελευθερώσει το μυαλό σου και να το πάει 10, 20, 30 σκαλοπάτια πιο μπροστά, πιο πάνω. Αυτό που θέλω να παρατηρήσεις σήμερα, εδώ μαζί μου, είναι το πόσο ήρεμα η φύση έχει φτιάξει τα πράγματα και λειτουργεί ελεύθερα. Από τη μια στιγμή στην άλλη μπορεί να ξεκινήσει να βρέχει. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο περιορίζει τη φύση. Εσύ, γιατί δεν λειτουργείς έτσι? Και όπα. Δεν σημαίνει ότι τα social media και οι νέες τεχνολογίες σε κρατάνε και σε ελέγχουν. Αυτή τη στιγμή κάνω κάτι πάρα πολύ απλό και πλέον και σύνηθες. Ωραία. Καταγράφω ένα βίντεο με κάμερα. Μπαίνω στη διαδικασία να παράξω και να βγάλω κυριολεκτικά τον εαυτό μου μέσα από αυτό το process. Μπορεί να είναι σε ένας άνθρωπος ο οποίος λέει εντάξει ρε Ντίνο, τώρα δεν ασχολούμαι με αυτά, θα ασχοληθώ με το AI, θα ασχοληθώ με κάτι ανώτερο, θα ασχοληθώ με κάτι το οποίο είναι έξω από μένα. Είναι κάτι το οποίο του δίνω εγώ δύναμη. Του έχουν δώσει οι άνθρωποι δύναμη. Εσύ, φίλε μου, είσαι αυτός ο οποίος θα δώσει δύναμη σε οτιδήποτε και σε οποιονδήποτε. Και μην το ξεχάσεις αυτό. Εσύ είσαι ο αρχηγός, εσύ είσαι ο οδηγός. Πάντα ήσουν ο αρχηγός. Πάντα ήσουν ο οδηγός. Από μικρό παιδί θυμάμαι τον εαυτό μου να διαφέρει, να κάνει πράγματα τα οποία είχαν πλέον γίνει κτήμα μου. Και δεν τα απέκτησα επειδή μου επιβλήθηκαν ή μου τα έβαλε κάποιος εσκεμμένα. Ήταν πράγματα τα οποία τα έχεις για σένα, όπως και εγώ είχα παλιά, για παράδειγμα το χορό. Είναι πράγματα τα οποία τα έχεις για εσένα, φίλε μου. Τα έχεις για εσένα. Τα έχεις για εσένα. Είναι πράγματα τα οποία ξέρεις ότι σου αρέσουν. Ξέρεις ότι εκφράζουν ένα συγκεκριμένο μέρος του εαυτού σου, της προσωπικότητάς σου και του είναι σου, το ποιος είσαι. Μην τα απορρίπτεις. Μην τα αφήνεις να ατροφούν. Κάποια από αυτά προφανώς, ίσως και ενδεχομένως να είναι και απαραίτητο να τα αφήσεις αν δεν σε εξυπηρετούν, όμως κάποια να είσαι σίγουρος ότι είναι εκεί μέσα κρύβεται η πραγματική σου δύναμη, που όταν τα εφαρμόζεις τώρα, όταν μπαίνεις στο flow σου, γίνεσαι ένα με την αρμονία της φύσης
της δικιάς τους φύσης, γίνεστε ένα και μαζί μπορείτε να προχωρήσετε. Και όλο αυτό έχει μια τεράστια ενέργεια η οποία μπορεί να διαχυθεί. Ακόμα και δεν το λέω έτσι χωρίς να ξέρω τι λέω, ακόμα και σε ολόκληρο το σύμπαν. Ακόμα και σε ολόκληρο το σύμπαν, αυτή η απεριόριστη ενέργεια η οποία έχεις εξαπλώνεται και διαχέεται και διαστέλλεται παντού, όπως κάνει το σύμπαν. Μην θεωρήσεις αυτό το βίντεο σαν μία οδηγία που μπορεί να σε αποσπάσει από τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να έχεις επιλέξει εδώ και πάρα πολλά χρόνια να επεξεργάζεις την πληροφορία. Θέλω να δεις αυτό το βίντεο και να κάνεις τη δικιά σου έρευνα, να βρεις τις δικές σου αποδείξεις, να μπεις στη διαδικασία να διευρύνεις τους ορίζοντές σου. Και να μπεις στη διαδικασία να εστιάσεις την ενέργειά σου σε πράγματα και ερεθίσματα τα οποία είχες από μικρός. Καλή συνέχεια φίλε μου, καλή συνέχεια φίλε μου. Να έχεις μια όμορφη και γεμάτη ένταση μέρα. Να σε καλά, καλή συνέχεια.